Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Πρωτοφανείς σκηνές εκτελήχθηκαν σήμερα στο εφετείο Αθηνών. Συγγενής του δολοφονημένου Μάριου Παπαγεωργίου τράβηξε όπλο και άρχισε να πυροβολεί στον αέρα μπροστά στις κάμερες. Στη συνέχεια έφυγε χωρίς να τον ενοχλήσει κανείς. Μετά από τις φωνές δημοσιογράφων και πολιτών, δύο διερχόμενοι αστυνομικοί έσπευσαν να τον συλλάβουν. Σοκ το πρωί στο εφετείο Αθηνών. Ο Θεός όμως έχει άλλη γνώμη. Ο άνδρας αυτός, συγγενής της μητέρας του δολοφονημένου Μάριου Παπαγεωργίου, βγάζει το πιστόλι του και πυροβολεί 4 φορές στον αέρα, θέτοντας σε κίνδυνο δεκάδες ανθρώπους που βρίσκονται στο χώρο. Μεταξύ αυτών η δημοσιογράφος του Α. Μαρία Παπαβλάχου και η τεχνική Αποστόλης Χατζημάγκος και Γιώργος Πελέκης, οι οποίοι καταγράφουν έντρομη τη σκηνή. Αισθάνομαι ότι θα γεράσουμε, θα πεθάνουμε και δεν θα τον ευρούμε. Ζητάει η μεγάλη μάνα μας να τον πάμε εκεί που πρέπει και εμείς δεν μπορούμε να τον βρούμε γιατί έχουμε μπλέξει με λαμόγια. Τα λαμόγια δυστυχώς είναι παντού και γύρω μας. Δυστυχώς. Ο Θεός όμως έχει άλλη γνώμη. Τι κάνει? Εκείνη την ώρα φοβήθηκα, φυσικό είναι. Σηκώθηκε ένα όπλο πάνω από τα κεφάλια μας, οι σφαίρες πέρασαν πραγματικά πάνω από τα κεφάλια μας. Σε απόσταση μπορεί να ήταν και 50 εκατοστά, δεν ξέρω. Γιατί φοβηθήκαμε στην αρχή, δεν καταλάβαμε όμως να καταλάβουμε τι έγινε. Ήταν κάτι που μου συνέβη πρώτη φορά για μένα. Τόσα χρόνια δηλαδή στη δουλειά δεν μου έχει ξανασυμβεί. Ο άνδρας επιχειρεί να πυροβολήσει εκ νέου, όμως το όπλο του κολλάει. Φεύγει λοιπόν ανενόχλητος, καθώς οι αστυνομικοί λάμπουν δια της απουσίας τους. Και μόνο όταν αυτόπτες και δημοσιογράφοι τους επισημαίνουν τι έχει γίνει, δύο αστυνομικοί εκτός υπηρεσίας τρέχουν να κυνηγήσουν τον άνδρα. Τα όπλα είναι στο σταντάκι. Τι λέει, ηρέμησε. Τα όπλα είναι στο σταντάκι. Ανοίξτε το σταντάκι. Υποδείξαμε ποιος ήταν ο άνδρας που είχε το όπλο και πυροβόλησε. Έτρεξαν και το συλλάβανε. Αυτό που δεν ξέρουμε είναι αν το όπλο ήταν μέσα στην αίθουσα του δικαστηρίου, γιατί ο άνθρωπος αυτός παρακολουθούσε τη δίκη. Από ό,τι είδαμε, η αστυνομία που ήταν πίσω από τα τζάμια ήταν μέσα στην αίθουσα, έπεσε κάτω, δεν αντέδρασε. Τελείωσαν οι πυροβολισμοί, πάλι η αστυνομία δεν τον ακολούθησε, δηλαδή υπήρχε ένα πάγωμα. Όπως πρέπει. Όχι έτσι, αυτά είναι ξεφτιλίκια. Ξεφτιλίκια είναι όλα. Το απίστευτο περιστατικό που γεννά βέβαια δεκάδες ερωτήματα για τους ελέγχους και την ασφάλεια στο εφετείο της Αθήνας συνέβη λίγο μετά την αναβολή της δίκης για τη δολοφονία του φοιτητή. Η μητέρα του Μάριου Παπαγεωργίου κάνει εκ νέου έκκληση για τη σωρό του παιδιού της. Θερμή παράκληση, όποιος ξέρει, να μιλήσει που βρίσκεται το πτώμα του παιδιού μου. Αυτό θέλω να μου πούνε, τίποτα άλλο. Δεν με ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Ανάμεσα στους συγγενείς και αυτός ο άνδρας, ο οποίος πλησιάζει τη δημοσιογράφο του Α. Μαρία Παπαβλάχου, της πιάνει το χέρι και ζητά να μιλήσει στην κάμερα. Τα λαμόγια δυστυχώς είναι παντού και γύρω μας. Δυστυχώς. Ο Θεός όμως έχει άλλη γνώμη. Όλοι παγώνουν. Η μητέρα του Μάριου, σοκαρισμένη, προσπαθεί να τον σταματήσει. Ο άνδρας όμως σηκώνει και πάλι το όπλο του. Ξεφτιλίκια είναι όλα! Ένας συγγενής τον πλησιάζει και προσπαθεί να τον απομακρύνει από το χώρο. Εκείνος βάζει το πιστόλι στο τσαντάκι του. Σημειώστε πως από την ασφάλεια του κτηρίου δεν έχει φανεί ακόμα κανένας αστυνομικός. Δείτε τώρα τη συνέχεια της σκηνής. Οι δύο άνδρες κατεβαίνουν ανενόχλητοι τα σκαλιά του εφετείου. Στο δρόμο βρίσκεται ένας τροχονόμος, ενώ τους πλησιάζουν και δύο αστυνομικοί με πολιτικά που πηγαίνουν τυχαία να καταθέσουν για άλλη υπόθεση. Κοντοστέκονται, αλλά ο συγγενής του πιστολέρο σηκώνει τα χέρια σαν να τους λέει ότι δεν έγινε τίποτα. Οι αστυνομικοί πάνε προς το εφετείο, ενώ οι δύο άνδρες απομακρύνονται περπατώντας ήρεμα χωρίς να βιάζονται. Εν τω μεταξύ, αυτόπτες, τεχνικοί και δημοσιογράφοι πλησιάζουν τους δύο αστυνομικούς, ρωτώντας τους γιατί τον αφήνουν να φύγει. Τότε αντιλαμβάνονται οι εκτός υπηρεσίας άνδρες της αστυνομίας πως πρέπει να παρεύουν, γιατί οι συνάδελφό τους γύρω άλλων δεν βλέπουν. Κι έτσι αρχίζει το κυνηγητό. Και ενώ οι δύο αστυνομικοί προσπαθούν να κινητοποιήσουν τον άνδρα που έχει το πιστόλι στο τσαντάκι του, πετάγεται από το πουθενά ένας ακόμα αστυνομικός, ενδεχομένως αυτός από την ασφάλεια του εφετείου, και με προτεταμένο το όπλο του ζητά να μείνει ακίνητος. Γύρω το κάνει πίσω! Τελείωνε! Το κάνει πίσω! Τον έχω. Καταφέρνουν τελικά μετά από πάλι να τον ακινητοποιήσουν και τότε συνειδητοποιούν ότι μπροστά τους βρίσκονται οι κάλικες από τις σφαίρες του.
Πάμε μέσα, περίμενε, έχει κάλικες, έχει κάλικες. Ναι, εντάξει, είναι κάλικες. Πάρε και τους άλλους, τους κάλικες εκεί. Μην τους ακουμπάτε. Τους κάλικες. Ένα στυλό. Με τα κόπων και βασάνων καταφέρνουν τελικά να τον βάλουν στο περιπολικό για να τον μεταφέρουν στη Γενική Αστυνομική Διεύθυνση Αττικής για τα περαιτέρω. Μέσα. Μέσα! Δεν μπορώ, τα χέρια μου ρέμισε λίγο. Κατά λάθος συλλαμβάνεται ένας άλλος συγγενής, όχι πάντως αυτός που τον συνόδευε. Πήγα να δω να τον κρατήσω, να μην κάνει καμιά ζημιά μεγαλύτερη. Και έτυχε, ας πούμε, εκείνη την ώρα και ήταν η ασφάλεια και πέσανε απάνω μας. Είχε άδεια για το όπλο? Δεν νομίζω να είχε άδεια. Αυτό που μένει να απαντήσει η έρευνα είναι αν ο άνδρας είχε καταφέρει να περάσει το όπλο μέσα στην αίθουσα του δικαστηρίου, εάν το είχε κρύψει στο εξωτερικό χώρο του εφετείου, εάν κάποιος άλλος του το παρέδωσε όταν βγήκε από το κτίριο. Στην κατάθεση του Μανούλης Βαρβουχάκης ισχυρίστηκε πάντως πως προσπάθησε αρχικά να περάσει το όπλο στην αίθουσα του εφετείου. Πήγα να μπω στην αίθουσα του δικαστηρίου και είδα ότι γινόταν έλεγχος. Έδωσα το πιστόλι σε κάποιον έξω. Όταν βγήκα έξω το ξαναπήρα. Πυροβόλησα στον αέρα, δεν ήθελα να κάνω κακό σε κανέναν. Ακόμα ωστόσο, κι αν όντως δεν είχε το όπλο στην αίθουσα, το ερώτημα παραμένει. Δεν υπάρχει κανένας έλεγχος έξω από το εφετείο. Υπήρξε έγκαιρη παρέμβαση των αστυνομικών του κτηρίου. Θα είχε φύγει ανενόχλητος αν δεν τύχαιναν να εμφανιστούν στο δρόμο του οι δύο εκτός υπηρεσίας αστυνομικοί. Τι να πει κανείς για αυτά που βλέπουν τα μάτια μου. Κυρίες και κύριοι, μαζί μου είναι η Μαρία Παπαβλάχου, η δημοσιογράφος του Α, η οποία κατέγραψε τις δηλώσεις του δράστη την ώρα που εκείνος τράβηξε το όπλο και άρχισε να πυροβολεί. Μαρία, πρέπει να ήταν μια πραγματικά σοκαριστική εμπειρία. Ήταν πάρα πολύ δύσκολη στιγμή και ήταν πάρα πολύ ψύχρεμη. Ευτυχώς και η τεχνική που ήταν μαζί μου και ο Γιώργος Πελέξης και ο Αποστόλης Ατζημάγκος, γιατί ο άνδρας αυτός την ώρα που έρχεται με αρπάζει και ζητά να κάνει δήλωση, βγάζει το όπλο και το στρέφει κατά των τεχνικών μας. Θα μπορούσαν κάλλιστα να έχουν φύγει, να έχουν κάνει οτιδήποτε, παρέμειναν εκεί και συνέχισαν να τραβούν. Να τα πάρουμε λίγο από την αρχή. Αυτός ο άνθρωπος, επειδή το παρακολουθούμε το θέμα αυτό πολύ καιρό, δεν έχει ξαναεμφανιστεί σε όλη αυτή την υπόθεση. Εμφανίζεται σήμερα στα δικαστήρια λοιπόν και κάποια στιγμή σας προσεγγίζει από μόνος του για να κάνει εκείνος δηλώσεις. Δεν τον γνωρίζετε. Δεν γνωρίζουμε. Δεν γνωρίζετε καν τι σχέση έχει με την οικογένεια Παπαγεωργίου. Δεν ξέρουμε καν ποιος είναι. Μας πλησιάζει ένας άνδρας, με πιάνει από το χέρι και ζητά να μιλήσει και αυτό στην κάμερα. Θέλει να κάνει και αυτός δηλώσεις και αρχίζει να καταγγέλει. Καταγγέλει τα λαμόγια τα οποία δεν αποκαλύπτουν που βρίσκεται το πτώμα του Μάριου. Όση ώρα μιλάει, από ό,τι βλέπω, έχει το πιστόλι στην δεξιά του τσέπη. Και κάποια στιγμή, όταν τελειώνει αυτές οι δηλώσεις του, τι συμβαίνει? Βγάζει το όπλο λοιπόν, πριν καν ολοκληρώσει τη φράση του, βγάζει το όπλο και πυροβολεί 4 φορές στον αέρα. Όπως είναι λογικό, παγώνουμε. Περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει. Πέφτει πάνω στον άντρα αυτό η μητέρα του Μάριου. Ένα λεπτό. Βλέποντας το να πυροβολεί, δεν πυροβολεί κατακόρυφα προς τα πάνω, πυροβολεί προς μια κατεύθυνση που από ό,τι αντιλαμβάνομαι με βάση τις θέσεις σας βρίσκονται οι κάμερες. Έτσι. Είναι ακριβώς απέναντι, πυροβολεί προς τους τεχνικούς μας. Ήταν πραγματικά πάρα πολύ ψύχρεμοι όλοι τους γιατί δεν έφυγαν. Παρέμειναν εκεί, περίμεναν να δουν τι θα γίνει. Ο άνθρωπος αυτός βγάζει το όπλο, πυροβολεί 4 φορές προς την πλευρά που ήταν η τεχνική μας. Λίγο πιο ψηλά και ίσως αυτό τους γλίτωσε. Αρχίζει λοιπόν. Σταματάει εκείνη την ώρα τους πυροβολισμούς, πέφτει πάνω του η μητέρα του Μάριου και αρχίζει να κλαίει και να του λέει τι είναι αυτό που κάνεις. Σοκαρισμένη η γυναίκα, προφανώς από αυτό που βλέπει, όπως όλοι. Κανείς δεν το περίμενε αυτό το πράγμα. Βλέπουν έναν άνθρωπο, έναν δικό τους άνθρωπο, γιατί από ό,τι μας είπαν μετά, είναι μακρινός συγγενής, είναι εξάδερφος της μητέρας του Μάριου. Και το απίστευτο είναι ότι ξαναμιλάει στις κάμερες μετά τους πυροβολισμούς, ξανασηκώνει το όπλο να πυροβολήσει και πάλι και δεν ξέρω αν του τελειώνουν οι σφαίρες ή αν παθαίνει εμπλοκή το όπλο, μένει να το δούμε στην πορεία, αλλά έχει την άνεση να ξανακάνει δηλώσεις. Από ό,τι μας είπαν οι αστυνομικοί, γιατί εμείς ρωτήσαμε μετά, όταν μας κάλεσαν για κατάθεση, αν του είχαν τελειώσει σφαίρες. Και μας απάντησαν πως όχι, δεν του είχαν τελειώσει σφαίρες, μάλλον έπαθε κάποια εμπλοκή το όπλο. Εμάς αυτό που μας προκάλεσε τεράστια εντύπωση είναι ότι είμαστε ακριβώς έξω από την πόρτα. Δεν ξέρω, φαίνεται και στο πλάνο ότι πίσω είναι τα τζάμια. Πίσω από αυτά τα τζάμια βρίσκονται αστυνομικοί. Ναι, είναι το εφετείο, να πούμε, ένα από τα καλύτερα φυλασσόμενα κτίρια της Αθήνας και θα μιλήσουμε και με την Ηρώ Καριοφίλη να δούμε πώς εξηγείται και από αστυνομικής πλευράς όλο αυτό. Μέσα εκεί λοιπόν είναι δεκάδες αστυνομικοί. Δεν ακούει κανείς τους πυροβολισμούς. Είμαστε απ' έξω. Πέφτουν 4 πυροβολισμοί, οι οποίοι δεν ήταν και πάρα πολλοί. Υπήρχε μια απόσταση ο ένας από τον άλλον και δεν αντιδρά κανείς. Είμαστε εκεί, περιμένουμε, δεν βγαίνει κανείς έξω από το εφετείο, κανένας αστυνομικός δεν μας πλησιάζει. Να εξηγήσουμε, Μαρία, από ό,τι αντιλαμβάνομαι και βλέπω τα πλάνα, δεν έχει καμιά τρελή φασαρία εκείνη την ώρα να μην ακούσει κανείς τίποτα. Γιατί βλέπω και τους ανθρώπους πίσω σαστισμένους από αυτό που συμβαίνει. Όλοι αυτοί που βρίσκονται τριγύρω είναι συγγενείς και φίλοι της οικογένειας του Μάριου που έχουν πάει εκεί για να συμπαρασταθούν στη μητέρα του. Είναι άνθρωποι λοιπόν που τον γνωρίζουν.
Έχουν κοκαλώσει όλοι, πραγματικά δεν το περίμεναν αυτό το πράγμα. Τον βλέπουμε να κρατάει το όπλο και συνεχίζει μετά και ξαναπροσπαθεί να πυροβολήσει. Και φεύγει. Εκείνη που τρομάξαμε. Φεύγει, το βλέπετε, έφυγε χωρίς κανείς να τον ενοχλήσει. Τον πήρε ένας κύριος, κατέβηκαν τις σκάλες, προχώρησαν, δεν τον ενόχλησε κανείς. Όσο αυτός ο άνθρωπος έφευγε, εσείς χτυπήσατε το τζάμι, μιλήσατε με τους αστυνομικούς, ενημερώσατε, φωνάξατε. Φώναζε όλος ο κόσμος αστυνομία, που είναι αστυνομία, ένας άνδρας πυροβολεί. Πού είναι η αστυνομία, γιατί δεν βρισκόμασταν κάπου στο κέντρο της Αθήνας. Βγήκε κάποιος από το εφετείο να ρωτήσει τι συμβαίνει? Κανείς. Δεν βγήκε κανένας απολύτως να ρωτήσει τίποτα. Ο άνθρωπος αυτός πυροβόλησε, έβαλε το πιστόλι στην τσέπη. Και όσο μιλάς, τον βλέπουμε ότι περνάει και από ένα αστυνομικό με στολή. Εντάξει, φαντάζομαι ο άνθρωπος ήταν πιο κάτω, ίσως να μην έχει καταλάβει ποιος είναι αυτός που πυροβολούσε. Είναι δίπλα του ο δράστης. Είναι δίπλα του και μετά εκ των υστέρων, και αφού έχετε ενημερώσει εσείς τους δύο αστυνομικούς, τρέχουν τώρα δύο άνδρες της ασφάλειας με πολιτικά. Οι άνθρωποι αυτοί που βλέπετε, οι δύο αστυνομικοί της ασφάλειας, ήρθαν πάνω την ώρα που φώναζαν και οι τεχνικοί μας και όλοι, αστυνομία που είναι αστυνομία. Και μας λένε οι άνθρωποι, εμείς είμαστε αστυνομικοί, τι έγινε? Και τους λέμε, ένας άνδρας πυροβόλησε. Από ό,τι μάθαμε, οι άνθρωποι αυτοί περνούσαν τυχαία από εκεί. Για να του πάρουν το τσαντάκι, μέσα στο οποίο, όπως αποδείχθηκε, είχε βάλει και το όπλο. Έπεσαν και οι κάλικες. Εκείνη την ώρα υπήρξε ένας πανικός, γιατί δεν ξέραν τι γίνεται με το όπλο, αν έχει και άλλη σφαίρα μέσα, τι ακριβώς έχει συμβεί. Το είπες πριν, να το ξαναπώ. Οι αστυνομικοί αυτοί δεν υπηρετούν στο εφετείο, δεν είναι στην ασφάλεια του εφετείου. Περνούσαν από εκεί και πήγαιναν στο εφετείο για προσωπική τους υπόθεση και πάνω σε όλο αυτό έπεσαν. Αν δεν υπήρχαν και αυτοί οι άνθρωποι δηλαδή, μπορεί τώρα να λέγαμε ψάχνουμε τον δράστη αυτού του απίθανου γεγονότος. Λοιπόν, τι να πει κανείς, είναι τα τρελά, απίθανα και περίεργα του επαγγέλματος. Μαρία, ψυχραιμία. Λοιπόν, πάμε να δούμε, κυρίες και κύριοι, και τι λέει η αστυνομία για όλο αυτό το περιστατικό, το οποίο δημιουργεί τεράστια ερωτήματα για την αποτελεσματικότητα των μέτρων ασφαλείας στο εφετείο, αλλά και για την αντίδραση των αστυνομικών που είδατε. Η Ρο Καριοφίλη, λοιπόν, είναι μαζί μου. Δεν ξέρω αν υπάρχουν εξηγήσεις. Είναι νέα μεγάλη επιτυχία της ελληνικής αστυνομίας. Πρέπει να το παραδεχτούμε. Είναι τεράστια επιτυχία αυτό. Κοίτα, είναι κωμικοτραγικό, επειδή δεν έχουμε θύματα, αλλά θα μπορούσαμε εδώ τώρα να μιλάμε για μια τραγωδία, έτσι. Το αστείο της υπόθεσης είναι λοιπόν ότι η αστυνομία μου λέει πως θα κάνει έρευνα για το χρόνο ανταπόκρισης αστυνομικών. Αφού δεν υπήρξε ανταπόκριση των αστυνομικών, δεν ανταποκρίθηκε κανένας αστυνομικός. Είναι ένα κτίριο στο οποίο έχει αρκετούς αστυνομικούς από την ασφάλεια και από τη Διεύθυνση Αθηνών, όπως επίσης και από την τροχέα. Και δεν μιλάω για 10-20 αστυνομικούς, είναι τεράστιο το κτίριο. Ένας λοιπόν δεν είδε. Δεν είδε. Κοίταζε αλλού. Ένας δεν άκουσε. Και δεν είναι ότι δεν άκουσε. Βλέπουμε εδώ τον τροχονόμο, ο οποίος το είδε το περιστατικό, άκουσε τους πυροβολισμούς γιατί είναι σε απόσταση 5 μέτρων και τον βλέπουμε με απάθεια να κοιτάζει. Βλέπουμε με απάθεια να κοιτάζει. Δεν ξέρω αν είναι είναι απάθεια. Κοίταξε, γιατί κοιτάει προς τα πάνω. Κοιτάει προς τα πάνω και ο δράστης με τον φίλο του φεύγουν. Και φαντάζομαι ότι επειδή βλέπω και τις κινήσεις στον κεριό του λένε δεν έγινε τίποτα. Ναι, τίποτα έληξε ακριβώς. Κάθεται εκεί ο δράστης και συζητάει με τον αστυνομικό. Και ο τροχονόμος τον αφήνει να φύγει. Οι αστυνομικοί, οι οποίοι ευτυχώς που περνούσαν οι άνθρωποι τυχαία, πήγαιναν για μία άλλη δίκη, για μία δική τους δίκη εκεί στο εφετείο. Όταν μετά οι δημοσιογράφοι και από το συνεργείο του Α είπαν αστυνομία, κατάλαβαν και τότε άρχισαν να τρέχουν. Πραγματικά λοιπόν είναι πολύ μεγάλο ζήτημα αυτό για την αστυνομία, δείχνει τεράστια δυσλειτουργία. Θα πρέπει πραγματικά να ανάψουν μία λαμπάδα στον Άγιο Αρτέμιο που τους γλίτωσε σήμερα και δεν είναι τυχαίο και αυτό που έλεγαν οι αστυνομικοί, ότι ευτυχώς που περνούσαν και αυτοί από εκεί και δεν γίναμε περισσότερο ρεζίλοι. Πραγματικά δεν μπορώ να φανταστώ τι θα λέγαμε και τι θα έλεγαν και σε όλο τον κόσμο, γιατί αυτό το περιστατικό κάνει το γύρο του κόσμου. Αλλά όμως, σε παρακαλώ, θα κάνουν έρευνα για το χρόνο ανταπόκρισης. Δεν υπήρξε ανταπόκριση, αυτοί όμως την έρευνά τους θα την κάνουν. Δεν ξέρω πώς λέγεται η έρευνα που πρέπει να γίνει, αλλά σίγουρα πρέπει να γίνει μια σοβαρή έρευνα σε αυτό εδώ. Σε ευχαριστώ πολύ, Ρο. Τώρα, απαντήσεις, κυρίες και κύριοι, για το θάνατο του παιδιού. Τη ζητεί εδώ και 5 χρόνια η μητέρα του, Μάριου Παπαγεωργίου. Η σωρός του δεν έχει εντοπιστεί, καθώς ο εγκέφαλος δολοφονίας αλλά και οι συνεργοί του επιμένουν παρά την καταδίκη τους να αρνούνται το έγκλημα. Η αγωνία κρατά 5 ολόκληρα χρόνια. 5 χρόνια η Βαρβάρα Θεοδωράκη ψάχνει να βρει που είναι θαμμένο το παιδί της. Παρακαλώ πάρα πολύ όποιον ξέρει να μιλήσει και να μας πει που βρίσκεται το πτώμα του παιδιού μου. Τίποτα άλλο δεν θέλω να πω. Και ευχαριστώ το δικαστήριο για την αναβολή που έδωσε. Γιατί τους άξιζε αυτό το πράγμα. Να τρελαθούν μέσα όλοι τους. Ο εφιάλτης ξεκίνησε τα ξημερώματα της 10ης Αυγούστου του 2012, όταν η μητέρα του 26χρονου τότε Μάριου Παπαγεωργίου δέχθηκε ένα τηλεφώνημα από αγνώστους που τη ζητούσαν 620.000 ευρώ ως λίτρα προκειμένου να απελευθερώσουν το παιδί της. Είχε εξαφανιστεί μια μέρα πριν από το διακοπτό Αχαΐας, όπου έκαναν μαζί διακοπές. Εμείς δεν μπορούσαμε να φανταστούμε ότι υπάρχουν τόσο σαθροί άνθρωποι, τόσο κακοί άνθρωποι στον κόσμο που δρούν με σχέδιο
Στο πλευρό της ταραγμένης μητέρας έτρεξε ένας 73χρονος στενός φίλος της οικογένειας, ο οποίος την έπεισε να μην απευθυνθεί στην αστυνομία για την ασφάλεια του παιδιού της. Προσποιήθηκε μάλιστα πως τα έκανε ο ίδιος τον διαπραγματευτή για τις συνεννοήσεις με τους απαγωγείς. Η βαθιά και μεθοδική έρευνά μας, σε συνεργασία και με επιστήμονες γενετιστές, φέρνει στο φως απόψε ντοκουμέντα. Ανατριχιαστικά θα δείτε την κάμερα να αποκαλύπτει το θαμμένο εδώ και 9 μήνες μυστικό του Μάριου. Η έρευνα που πραγματοποίησε η Αγγελική Νικολούλη και η εκπομπή Φως στο τούνελ έφερε στο φως την αλήθεια. Ο άνθρωπος που προσποιεί τον φίλο της οικογένειας ήταν τελικά το σατανικό μυαλό που έστησε την απαγωγή και σκότωσε τον άτυχο νέο. Τα αποδεικτικά στοιχεία της εκπομπής ήταν ακλόνητα. Ο βιολόγος συνεργάτης της εκπομπής, κ. Φιτσιάλος, εντόπισε στο πορπαγκάζ του αυτοκινήτου του Μάριου το αίμα του αδικοχαμένου νεαρού. Τι είναι, να, εδώ πέρα έχει μια μικρή κοιλίδα. Αυτό εδώ. Υπάρχει, ναι. Τι μικροκυλίδα, αυτή είναι μεγάλη κοιλίδα. Ναι, θα δούμε και τη συνέχεια. Μπορεί να υπάρχουν και άλλες. Μιλάμε τώρα για αίμα εδώ, φαίνεται. Ο εγκέφαλος της απαγωγής καταδικάστηκε σε ισόβια κάθριξη για ανθρωποκτονία από πρόθεση, χωρίς ομολογία και χωρίς να βρεθεί σωρός. Πώς είναι δυνατόν η Ελλάς να μην πάει να ερευνήσει το αυτοκίνητο? Πώς είναι δυνατόν η Ελλάς να μην πάει στην κάμερα να πάρει το υλικό? Πώς είναι δυνατόν η Ελλάς να μην πάει στα διόδια να πάρει το ΙΠΑΣ? Να κάνει έρευνα ενώ συλλαμβάνει τον βασικό κατηγορούμενο και να είναι παρόν ο γιος του αστυνομικός και να υπάρχουν όπλα που τα έχουν εξαφανίσει. Αυτό τέθηκαν στο δικαστήριο. Η δίκη του εγκέφαλου της απαγωγής για ανθρωποκτονία, ο οποίος αρνείται τις κατηγορίες, αναβλήθηκε σήμερα για τις 19 Μαρτίου του 2018.